το Αντωνάκη ετοιμάζεται, κυρίες και κύριοι. Μπαλά. Αντωνάκη, μπαλά. Λοιπόν, για να ξέρετε, κάτι πρέπει να μετρήσει το δικό μου. Όχι, δεν το ξεκίνησα. Ξεκίνησα το. Μετρούσε το δικό μου. Άντε! Ναι! Άντε! Αντωνάκη, είσαι έτοιμος? Και εδώ από 10 μέρες. Ακούστηκε! Χαίρε, να δούμε να θα το βρεις, Αλεξανδράκη. Εδώ το Αντωνάκη, κυρίες και κύριοι. Το Αλεξανδράκη που περιμένει την μπάλα. Αντωνάκη, Αλεξανδράκη! Από πάνω! Το Αλεξανδράκη χτύπησες. Ω, και χαίρεσαι. Και εδώ περιμένουμε τον Βασιλάκη που προσπαθεί να το παίξει professional. Βασιλάκη, πες, πώς νιώθεις τώρα που μπορεί να το χάσεις? Ας σου πω, εγώ τουλάχιστον έβαλα ένα. Εσύ δεν έβαλες κανένα. Άντε, περίμενα να πάω στη θέση μου. Άντε. Άντε ρε, τελειώνε. Εγώ θα πω αυτό που δεν πάρω μου. Τελειώνε. Περιμένες. Πεζούνια. Βασίλη, ετοιμάσου να... Τώρα Αντωνάκη τρέχει με την μπάλα, τη στείνει. Κυρίες και κύριοι, σας το μαλάκι, σουτάρει και βρίσκει τον Άλεξ. Άλεξ που σε ετοιμότητα κόβει την μπάλα, κυρίες και κύριοι. Και εδώ περιμένουμε τον Βασίλη να ετοιμαστεί. Άντε να με χτερέσεις και φάουλ. Ήβρες το. Ο Αντωνάκης στείλει την μπάλα σαν το professional. Σάζει το μαλάκι. Κάμερα το σουτ. Σάζει το μαλάκι. Το μπαλάκι τελικά. Το μαλάκι. Πάει να σουτάρει στο σουτ. Στέλνει την μπάλα. Το Αλεξανδράκη σε ετοιμότητα. Πάμε και... Πού πάνω ρε. Ήβρεν το, κύριε. Τι πω, άντε ρε Βασιλάκη. Πρέπει να κάνουμε την μπάλα να ξελαφώσει. Ναι, γιατί έφαγε πολλά γλυκά και πρέπει να κάνουμε δίαιτα. Πολύ. Εδώ πάμε να τσάμε робот το να πάρουμε. Άντε, ετοιμαστού. Εν πειράζει, του χρόνου μπορεί. Ο Άλεξ τώρα τιμωρεί τον Βασίλη. Εν τον ήβρεν ο αγαριστός. Ο Άλεξ τώρα προσπαθεί να σάσει την μπάλα. Σάζει και την μπάλα. Την ταΐζει. Τη βάλει στο έδαφος. Έτοιμος να κάνει το σουτ. Ο Αντωνάκης χειροκροτάει. Αλέξανδρος στο σουτ. Δεν βρίσκει την μπάλα, κυρίες και κύριοι. Αλέξανδρος στο σουτ. Βρίσκει την μπάλα. Δείτε που έκατσε. Αντώνη, δεν την πήγες. Σε βουσκώνει, κυρίες και κύριοι. Μπράβο, Αλεξανδράκη, τη βούσκωσες. Ο Αντωνάκης στέλνει την μπάλα. Τη βάλει πιο μπροστά από ό,τι πρέπει. Μπράβο. Το Αλεξανδράκη έτοιμας. Το Αντωνάκη που αφιερώνει τον γκολ στους γονείς του. Λοιπόν, σειρά σου Βασιλάκη, εγώ δεν έχει περίπτωση να νικήσω. Λοιπόν,
Θα σκοράρει ο Βασίλης, θα το ισοφαρίσει σε 2-2 ή όχι. Και εδώ κάνει τα μαγικά του. Και ίσως πάει η τελευταία ευκαιρία. Ίσως λέω. Δείξε με εμένα. Έλα, εγώ δεν πάω. Να δείξουμε μια μαϊμού. Ναι. Άντε, δείξτε. Καλά, δεν αξίζει να το δείτε. Αντωνάκη στέλνει την μπάλα. Υπάρχει περίπτωση τώρα να πει. Αφού είσαι πιο ψηλός που είναι η πόρτα. Αυτό το αφιερώνω στον εαυτό σου. Στον εαυτό μου. Συνά μου μιλάς ρε. Γκολ! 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 Αντωνάκης στην ευθεία. Το λοιπόν Αντωνάκης. Κάντε ένα like σε και παράτα. Κάντε ένα like. Subscribe. Και ένα share. Και ένα dislike γιατί μας βοηθάει. Τα dislike δεν είναι. Καλέ ρε. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Σήμερα να κάνουμε ένα crossbar challenge μαζί με τον Αντωνάκη, Και τον Αλεξανδράκη και τον Βασιλάκη. Πού τρώει παγωτό. Πόια. Πώς τα κοφκούμε. Λοιπόν, σε αυτό το crossbar challenge. Δεν γέλας ρε μαϊμού. Πολλά. Σε αυτό το crossbar challenge να κάνουμε να προσπαθούμε να βρούμε το δοκάρι. Άντε ξεκινούμε. Να. Ξεκινούμε. Να. Γεια σας. Άντε ξεκίνα ρε. Κάνουμε crossbar challenge. Α, ξέρουμε το. Αυτά ακούτε τη φωνή μου, είμαι πίσω από την κάμερα. Oh, wow. Σειρά έχω εγώ.